Ένα μικρό αγόρι κυνηγούσε μια διάφανη μπάλα στην παραλία. Το κύμα που έσκαγε στη χρυσή αμμουδιά, πότε την έβγαζε πάνω στην άμμο και πότε την παρέσυρε στην αγκαλιά της θάλασσας. Ο μικρός όλο και την πλησίαζε, μα εκείνη όλο και του ξέφευγε. Το πρωινό αεράκι που είχε σηκωθεί φρόντιζε να τη μετακινεί διαρκώς. Υπήρχαν όμως και στιγμές που ο κόσμος ησύχαζε και που λες τίποτα δεν κινιόταν. Τότε ο μικρός καθότανε σταυροπόδι πάνω ακριβώς στα σύνορα ανάμεσα στη στεριά και στο νερό. Έχουνε βαθιά τα δυο του χέρια στην άμμο και σχημάτιζε λακκούβες και σχήματα εφήμερα. Παρατηρούσε τη διάφανη μπάλα που χόρευε στριφογυρίζοντας σαν μπαλαρίνα. Του άρεσε τότε να σκύβει και να κοιτάζει τον κόσμο μέσα από την αστραφτερή της διαφάνεια. Ύστερα σηκωνόταν πάλι και ορμούσε να την πιάσει. Μα λες και τα στοιχεία της φύσης συνωμοτούσαν εναντίον του και ξανάρχιζαν το παιχνίδι τους ψιθυριστά. Και αυτή τη φορά η μπάλα του ξέφυγε. Το αγοράκι απομακρύνεται κυνηγώντας την, τσαλαβουτά μέσα στα νερά που επιβραδύνουν την ορμή του, όμως αυτό δεν φαίνεται να το πολύ νοιάζει. Χώνεται μέσα από τους φιλίδωνα και μοιάζει τότε η μπάλα να μην τον ενδιαφέρει πια. Όταν ξανασηκώνεται, διαπιστώνει πως η μπάλα δεν εξαφανίστηκε, πως είναι λίγο πιο πέρα, λες και το περίμενε. Και το παιχνίδι ξαναρχίζει. Και είναι σαν να μην σταμάτησε ποτέ. Το μικρό αγόρι αρχίζει πάλι να κυνηγά τη διάφανη μπάλα, που φαίνεται άπιαστη. Σε λίγο δεν εντοπίζεται παρά σαν μια κινούμενη κουκίδα πάνω στην ατέλειωτη χρυσή αμμουδιά. Δυο κινούμενες μικρές φωτεινές κουκίδες που χάνονται στα βάθη ενός γαλάζιου ορίζοντα. Και είναι σαν να